Η αλματώδης ανάπτυξη που βιώνουν οι σύγχρονες κοινωνίες έχει πολύ υψηλό κόστος για το περιβάλλον. Ένας από τους πιο επιβαρυντικούς παράγοντες είναι τα βιομηχανικά απόβλητα. Κάθε χρόνο η Ελλάδα παράγει 350.000 τόνους επικίνδυνων αποβλήτων χωρίς κανένα ουσιαστικό σχέδιο διαχείρισης. Το μεγαλύτερο μέρος διατίθεται ανεξέλεγκτα, μολύνοντας ανεπανόρθωτα το υπέδαφος, τον υδροφόρο ορίζοντα, τις λίμνες, τα ποτάμια και τη θάλασσα. Η Πολυέκο ιδρύθηκε το 2001 από την Τεχνική Προστασίας Περιβάλλοντος με στόχο να διαχειριστεί και να αξιοποιήσει με περιβαλλοντικά φιλικό τρόπο κάθε κατηγορία βιομηχανικών αποβλήτων. Είναι η πρώτη και μοναδική πλήρως αδειοδοτημένη βιομηχανία ολοκληρωμένης διαχείρισης και αξιοποίησης αποβλήτων στην Ελλάδα και μία από τις πλέον σύγχρονες στην Ευρώπη. Η Πολυέκο αναλαμβάνει τη μελέτη, διαχείριση και ασφαλή τελική διάθεση όλου του φάσματος των βιομηχανικών αποβλήτων, προσφέροντας στις ελληνικές βιομηχανίες σταθερές, οικονομικά βιώσιμες και περιβαλλοντικά φιλικές λύσεις. Οι πρωτοποριακές εγκαταστάσεις της Πολυέκο στον Ασπρόπυργο και τη Θεσσαλονίκη σχεδιάστηκαν και λειτουργούν με τις αυστηρότερες περιβαλλοντικές προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ με θυγατρικές εταιρείες στα Σκόπια και στο Κόσοβο προσφέρει υπηρεσίες προστασίας περιβάλλοντος στα ιδιαίτερα επιβαρημένα Βαλκάνια. Το σύγχρονο εργαστήριο της εταιρείας εξασφαλίζει άμεσα και αξιόπιστα ολοκληρωμένες αναλύσεις για κάθε είδους βιομηχανικά απόβλητα, επιτρέποντας την εφαρμογή υψηλών προδιαγραφών διαχωρισμού, ταξινόμησης και αξιοποίησης των υλικών. Η Πολυέκο εφαρμόζει καινοτόμες μεθόδους και διαδικασίες με στόχο την επανεισαγωγή των επικίνδυνων και μη αποβλήτων στον κύκλο της παραγωγής μέσω της αξιοποίησης των συστατικών του στοιχείων. Στις γραμμές παραγωγής της εταιρείας αξιοποιούνται βιομηχανικά απόβλητα που μέχρι σήμερα διετίθεντο ανεξέλεγκτα. Μετατρέπονται σε πρώτη ύλη, εμπορεύσιμα παραπροϊόντα αλλά και εναλλακτικό καύσιμο, υποκαθιστώντας εισαγόμενα πρωτογενή καύσιμα σε ανταγωνιστικές τιμές. Εντάσσοντας διαρκώς νέες κατηγορίες αποβλήτων στη διαδικασία αξιοποίησης, η Πολυέκο οργανώνει πιλωτικά προγράμματα για την ασφαλή διαχείριση αποβλήτων από μικρότερες επιχειρήσεις, ενώ πρωτοστατεί στη συλλογή μπαταριών και λαμπτήρων. Η εταιρεία αναλαμβάνει την άμεση απομάκρυνση των αποβλήτων από τις εγκαταστάσεις του παραγωγού με εξειδικευμένο προσωπικό, οχήματα και εξοπλισμό. Στην περίπτωση που, λόγω της σύστασής τους, δεν μπορούν να απορροφηθούν στην παραγωγική διαδικασία, τα απόβλητα τοποθετούνται προσωρινά στους μοναδικούς στην Ελλάδα αδειοδοτημένους αποθηκευτικούς χώρους της Πολυέκο, έως την αποστολή τους σε αρμόδιους οίκους του εξωτερικού για τελική διάθεση. Οι υπηρεσίες της Πολυέκο ολοκληρώνονται με την παροχή βεβαίωσης για τη σύνομη διαχείριση των αποβλήτων έγκυρης ενώπιον κάθε αρχής. Η Πολυέκο εφαρμόζει πολιτική ποιότητας με στόχο την απόλυτη ικανοποίηση των αναγκών των πελατών της, την υψηλή απόδοση των συστημάτων και διαδικασιών, καθώς και τη δημιουργία μακροχρόνιων σχέσεων εμπιστοσύνης με τους πελάτες, τους προμηθευτές της και την κοινωνία. Συνεργάζεται με τις μεγαλύτερες βιομηχανίες από όλους τους παραγωγικούς κλάδους της χώρας. Πλήθος δημόσιων και ιδιωτικών επιχειρήσεων με αυξημένη κοινωνική και περιβαλλοντική ευθύνη εμπιστεύονται την Πολυέκο για την περιβαλλοντικά ορθή διαχείριση των αποβλήτων τους. Η Πολυέκο
αντιμετωπίζει τις σύγχρονες προκλήσεις σαν υπεύθυνος κοινωνικός εταίρος, συνδυάζοντας την προστασία του περιβάλλοντος με τη συνεχή οικονομική ανάπτυξη κατά έναν μακροπρόθεσμα βιώσιμο τρόπο. Με επενδύσεις σε εγκαταστάσεις, εξοπλισμό και τεχνογνωσία, δημιουργεί τις υποδομές ώστε η ασφαλής διαχείριση και αξιοποίηση των βιομηχανικών αποβλήτων να είναι εφικτή στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια. Θέτοντας ως απόλυτη προτεραιότητα την ασφάλεια των εργαζόμενων και την προστασία της δημόσιας υγείας, η Πολυέκο αναπτύσσει σύγχρονες αντιρρυπαντικές τεχνολογίες, ενώ εφαρμόζει τους αυστηρότερους κανόνες και ενημερώνει συνεχώς το προσωπικό της σε θέματα ασφάλειας. Όλοι οι άνθρωποι της εταιρείας συμβάλλουν καθημερινά στο κοινό όραμα για ένα καθαρό, υγιές και όμορφο φυσικό περιβάλλον με την υπεύθυνη δράση τους, τη δημιουργική συμμετοχή τους, τη γνώση, την εξειδίκευση και την ευαισθησία τους. Η Πολυέκο πρωτοστατεί στην προσπάθεια ευαισθητοποίησης της κοινωνίας και της επιχειρηματικής κοινότητας σε περιβαλλοντικά θέματα. Υποστηρίζει τον αθλητισμό, προάγοντας την ευγενή άμυλα και το «εφαγωνίζεστε» και απολαμβάνει ευρεία αναγνώριση για την έμπρακτη μέριμνά της για το περιβάλλον. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι μονόδρομος για την ποιότητα ζωής των σημερινών και των μελλοντικών γενεών. Οι σύγχρονες επιχειρήσεις, ως φορείς ανάπτυξης και κοινωνικής ευθύνης, οφείλουν να αναλάβουν την πρωτοβουλία και να συστρατευτούν στην παγκόσμια προσπάθεια ορθολογικής διαχείρισης των αποβλήτων. Η Πολυέκο, πιστή στο όραμά της για αειφόρο και υπεύθυνη ανάπτυξη, πρωταγωνιστεί σε αυτήν την προσπάθεια, διαθέτοντας υποδομές και τεχνογνωσία, ώστε να προσφέρει στις ελληνικές επιχειρήσεις άμεσες, σύνομες και περιβαλλοντικά ορθές λύσεις.